κατάλληλο για όλους. Τρομακτικά προβλήματα υπάρχουν Έλληνες που στην πράξη βρίσκουν λύσεις. Είναι η Ελλάδα που εμείς αγαπάμε να βλέπουμε. Νομίζω ότι όπως η μουσική είναι ανεξάντλητη, το ίδιο ισχύει και για τη μόδα. Δεν νομίζω ότι τελειώνει ποτέ. Συναντιέσαι με τον κρατικό μηχανισμό και προσπαθεί να αποδείξει το κράτος ότι είναι πιο ισχυρό από σένα. Ένα βασικό πρόβλημα είναι η πόλη. Και για μένα είναι μια μικρογραφία της οικονομίας. Τώρα, αν δεν μπορείς να δώσεις μια λύση στην πόλη, δεν ξέρω πώς μπορείς να σκεφτείς να δώσεις μια λύση στην ευρύτερη οικονομία. Τώρα που είναι όλα. Έχουν πέσει, ας πούμε, οικονομικά και όλα αυτά, τώρα είναι που πρέπει να διατηρήσεις εσύ το π.χ. ψηλά. Ναι. Εκεί θα φανεί η μαγιά. Του έφυγε από την Άουσα για να έρθει στην Αθήνα και να ακολουθήσει το πιο δικό του όνειρο, να γίνει σχεδιαστής μόδας. Στα 32 του έχει τη δική του σειρά, έχει κάνει κορυφαίες συνεργασίες και μέχρι και η Ιταλική Vogue αναγνώρισε το μοναδικό ταλέντο αυτού του νεαρού Έλληνα σχεδιαστή. Στην Άουσα. Μέχρι ποια ηλικία? Ήμουνα μέχρι τα 18, μέχρι που τελείωσα το σχολείο, το λύκειο, και ήρθα για σπουδές στην Αθήνα. Ακούγεται πολύ μεγάλο και δύσκολο να φύγεις μόνος από την Άουσα σε αυτή την ηλικία και να έρθεις στην Αθήνα και σήμερα, μια δεκαετία σχεδόν μετά, και λίγο, και σου κόβω λίγα χρόνια. Να έχεις το δικό σου ατελιέ, να έχεις δείξει τη δουλειά που έχεις δείξει μέχρι σήμερα, να συνεργάζεσαι με τους ανθρώπους που συνεργάζεσαι. Η μόδα είναι αυτό που ήθελα ανέκαθε να κάνω. Οπότε έκανα τις σπουδές μου στη μόδα, εδώ στην Αθήνα. Και τελειώνοντας και με τις σπουδές, ακολούθησε ο στρατός και αμέσως μετά η ανασχόλησή μου με τη μόδα σε διάφορες εκφάνσεις, ας πούμε. Δηλαδή, δούλεψα για λίγο σε περιοδικά, σαν στυλίστα στην τηλεόραση, σε δισκογραφικές κλπ. Μέχρι να κάνω αυτό που ανέκαθεν ήθελα, που ήταν να σχεδιάζω. Πότε άρχισες να σχεδιάζεις τα πρώτα δικά σου κομμάτια? Σχεδιάζα από πάρα πολύ μικρό. Σχεδιάζα, δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου, σχεδιάζω στην Τετάρτη Δημοτικού. Ένιωθα λοιπόν πολύ τυχερός ανέκαθεν που ήξερα ότι αυτό που θέλω να κάνω είναι αυτό. Δεν χρειάστηκε να ψαχτώ ποτέ ιδιαίτερα και περισσότερο. Τώρα, το τι μου άρεσε. Μου άρεσε, νομίζω, το ότι η μόδα είναι ένα ταξίδι που δεν τελειώνει ποτέ. Μεγάλες επαναστάσεις, ας πούμε, όσον αφορά τη μόδα, σαφώς και έχουν γίνει, όσον αφορά τα μήκη, έτσι, και τις γραμμές. Ωστόσο, νομίζω ότι όπως η μουσική είναι ανεξάντλητη,
πάντα θα γράφεται κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό, κάτι ανατρεπτικό. Το ίδιο ισχύει και για τη μόδα. Δεν νομίζω ότι τελειώνει ποτέ. Σίγουρα κάνει κύκλους, σίγουρα έχει πολύ μεγάλους σταθμούς, αλλά πάντα έχει κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό να πει. Πώς κατάφερες από στη λίστα σου ή που τις διάφορες συνεργασίες που έκανες να αρχίσεις σιγά σιγά να βγάζεις τα δικά σου κομμάτια. Όντας αρκετά, ξέρεις, ευθυνόφοβος, συναυλητικός ο ίδιος έτσι σαν άνθρωπος, νομίζω ότι από οπουδήποτε πέρασα και οτιδήποτε είδα πριν αποφασίσω, ήταν δική μου απόφαση, αυτό θέλω να σου πω, να ξεκινήσω με το δικό μου label, ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο για μένα. Έχεις τη δική σου γραμμή τα τελευταία 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Τα τελευταία 3 χρόνια η οικονομία στη χώρα μας δεν πάει και καλύτερα. Αν πραγματικά θέλεις να κάνεις κάτι και το πιστεύεις και το αγαπάς και ξέρεις, βάλεις όλη σου τη δύναμη για να το κάνεις, νομίζω ότι τελικά το καταφέρνεις. Όσο δύσκολη και αν είναι η εποχή, οι συνθήκες και όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω σου. Φοβόσουν όταν ξεκίνησες το δικό σου label. Σαφώς είχα, ξέρεις, κάποιες επιφυλάξεις, το σκέφτηκα αρκετά καλά γενικώς για το πώς θα στήσεις την εικόνα σου όλη, από το λόγο σου μέχρι το χώρο σου, έτσι, την πρώτη σου συλλογή που είναι η συστατική σου. Επειδή η δουλειά μας είναι κάτι που έχει να κάνει με την εικόνα, είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλεις να πεις να είναι ξεκάθαρο, να είναι ακριβές, να σε χαρακτηρίζει και να είναι αυτό που θέλεις ιδανικά να κάνεις στην πορεία σου. Έχεις μόνο 3 χρόνια το δικό σου ατελιέ. Έχουμε δει πάρα πολλές φορές τη δουλειά σου να τη φοράνε πολύ γνωστοί ηθοποιοί και τραγουδιστές. Ένα κομμάτι που έκανε πολύ αίσθηση είναι το ρούχο που φοράει και η Τάμπτα. Τώρα στις, το τελευταίο στις παραστάσεις. Αυτό πόσο δύσκολο ήταν να το σκεφτείς και να το φτιάξεις. Είναι πολύ ιδιαίτερο και πρωτότυπο κομμάτι. Έχοντας στο μυαλό μου την Τάμπτα που είναι και φίλη και εξαιρετικό παιδί, δεν με δυσκολεύει ιδιαίτερα. Γιατί. Είναι μια γυναίκα που σε βοηθάει πολύ το σώμα της, το στυλ της, έχει ίδια άποψη και ξέρει πολύ καλά τι της πηγαίνει και μπορεί να υποστηρίξει πολύ εύκολα οτιδήποτε φορέσει. Οπότε ήταν και εύκολο και ήταν και πολύ ευχάριστο το making of. Η δουλειά σου έχει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Είναι σοφιστική και λίγο ρομαντική και σοβαρή και σεξ. Δεν ξέρω, δηλαδή βγάζει όλα αυτά μαζί. Χαίρομαι πάρα πολύ που το λες και σε ευχαριστώ, γιατί νομίζω ότι αν έπρεπε να σου πω 3 επίθετα που χαρακτηρίζουν τη δουλειά μου, θα ήταν αυτά ακριβώς. Τι πιστεύεις για τις Ελληνίδες, για τον τρόπο που ντύνονται και τους Έλληνες σχεδιαστές? Κοίταξε, νομίζω πως οι Ελληνίδες εκπαιδεύονται γενικώς, ότι ψάχνονται, ενδιαφέρονται. Και αυτό που μου αρέσει ιδιαίτερα είναι ότι βλέπω ότι και οι Ελληνίδες και οι Έλληνες έχουν αρχίσει και αποκτούν πολύ δικό τους στυλ, χαρακτήρα στο ντύσιμό τους. Κάτι που σ' αρέσει πολύ στον τρόπο που ντύνονται γενικά οι Ελληνίδες, αν μπορούμε να το κάνουμε γενικό, και κάτι που δεν σ' αρέσει. Μου αρέσει που αρχίζουν να τα πάνε καλά, ας πούμε, με το ότι έχουν καμπύλο στο σώμα τους, ας πούμε, έτσι, ότι δεν έχουμε το σωματότυπο του Βορρά. Αυτό μου αρέσει πολύ, χωρίς βέβαια να γίνεται, ξέρεις, πολύ επιτυδευμένο. Και τι δεν μου αρέσει? Δεν μου αρέσει ακριβώς η μίμηση αυτού που δεν είμαστε και που δεν έχουμε. Σας αρέσει η αυθεντικότητα, δηλαδή? Νομίζω πως ναι. Μπορούμε να τεινόμαστε ωραία και elegant και όπως μας αρέσει και νιώθουμε, με χαμηλό budget? Περισσότερα από ποτέ, θα έλεγα. Οι επιλογές μας είναι πάρα πολλές. Θέλει σίγουρα λίγο χρόνο παραπάνω να ασχοληθείς, να ψάξεις, να βρεις, έτσι, αυτό που σου αρέσει, αυτό που σου πάει. Και αρκεί από εκεί και πέρα να έχεις επίγνωση του ποιος είσαι, του ποιος θέλεις να δείχνεις ότι είσαι, του στυλ σου, σαφώς να έχεις και γούστο, έτσι. Ποια είναι η πιο μεγάλη δυσκολία που αντιμετώπισες? Δύσκολο είναι το
το να ξεπεράσουμε τα προσωπικά μας πάντα εμπόδια που έχουμε έτσι, στο μυαλό μας, μέσα μας γενικότερα. Πρέπει κάποια στιγμή να νιώσεις πραγματικά έτοιμος, να αφήσεις τις δεύτερες σκέψεις σου πίσω και να πεις ότι ξέρω πολύ καλά τι θέλω να κάνω, είμαι εδώ, έχω τη δύναμη, τα εφόδια, τη θέληση να το κάνω και να πάρεις την απόφαση να ξεκινήσεις και να το παλέψεις. Πιστεύεις πως μια νέα γενιά σχεδιαστών που έχουμε αρχίσει σιγά σιγά και βλέπουμε στην Ελλάδα ότι μπορεί σιγά σιγά να αρχίσει η δουλειά σας να ακούγεται και εκτός των σύνορων της Ελλάδας? Για να μπορέσει να βγει το ελληνικό design, στο ειδικό αυτό κομμάτι της μόδας, στο εξωτερικό θα πρέπει να έχει πολύ μεγάλη υποστήριξη από πολλούς τομείς, κρατική υποστήριξη, βιομηχανική υποστήριξη. Για παράδειγμα που είδες στην Ιταλία ότι ο χώρος της μόδας είναι οργανωμένος και από την κυβέρνηση, υπάρχει κεντρική... Ίσως είναι η μεγαλύτερη τους βιομηχανία η μόδα, έτσι, και το ξέρουν πολύ καλά και επενδύουν σε αυτό. Οπότε θα σου πω ότι δυστυχώς νομίζω ότι για να ξεχωρίσεις και να πεις ότι απευθύνεσαι γενικότερα στο εξωτερικό, σε ένα μεγαλύτερο κοινό εμπορικά, ίσως θα έπρεπε να είσαι έξω. Ναι, η έδρα σου έξω, ώστε ενδεχομένως και οι προοπτικές σου να είναι διαφορετικές. Η μόδα θα συνεχίσει στην Ελλάδα παρά την κρίση ή αυτό τι φέρνει πίσω? Υπάρχουν άνθρωποι σε όλους τους τομείς, δημοσιογράφοι, σχεδιαστές, φωτογράφοι, γενικότερα, που θεωρώ ότι στην εποχή μας, με τη δυσκολία που έχει το πράγμα, κάνουν αυτό ακριβώς που θέλουν, επειδή το αγαπάνε πάρα πολύ. Έχουν φιλότιμο, έχουν μεράκι και δεν είναι επειδή αμείβονται πολύ καλά ή επειδή έτυχε να είναι εκεί. Ο Γιάννης Ιατρίδης πήρε μία απόφαση ζωής. Άφησε τη Μεγαλούπολη για τον Ιμφαίο. Μαζί με τη γυναίκα του πραγματοποίησαν το όνειρό τους. Έναν όμορφο παραδοσιακό ξενώνα. Ήταν το σπίτι μου καταρχάς και συνεχίζω να το βλέπω ως το σπίτι μου. Μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Μετά, λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων, γιατί έκανα καριέρα στον χώρο του αυτοκινήτου ως διοικητικό στέλεχος σε μαγαζιά λιανικής, αναγκάστηκα να κατέβω και να ζήσω και 2 χρόνια στην Αθήνα. Από την Αθήνα μου ήταν ακόμη πιο εύκολο να ενισχύσω την απόφασή μου να φύγω και να πάρω τα βουνά. Γιατί η ζωή πραγματικά, εγώ θα την έλεγα, τολμηρά είναι παραφύση πλέον στην Αθήνα. Τη δουλειά μας την αντέχαμε και μας γέμιζε όσο ήταν δημιουργική. Mm. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι από ένα σημείο και μετά δεν κάναμε τίποτα για να αναπτύξουμε τη δουλειά μας, δεν κάναμε τίποτα που να ήμασταν περήφανοι ότι πετύχαμε. Δηλαδή, ξυπνούσαμε το πρωί και λέγαμε τι δαπάνες θα περικόψουμε, ποιους θα απολύσουμε. Το όνειρό μας ποιο ήταν συγκεκριμένα? Να έχουμε ένα σπίτι ανοιχτό στον κόσμο. Αποφασίσαμε λοιπόν να ανακαινήσουμε όσο μπορούσαμε καλύτερο το σπίτι μας και αρχίσαμε να δεχόμαστε κόσμο. Για μένα ήταν απόφαση ζωής, δηλαδή έκλεισα πίσω όλες τις πόρτες, έφυγα από το χώρο παρόλο που είχα κάνει μια σημαντική καλή καριέρα, ήρθα και έφαγα όλα τα λεφτά μου εδώ πέρα,
Οπότε είχα πάρει απόφαση ότι το υπόλοιπο της ζωής μου θα το ζήσω με ποιότητα και με τον τρόπο που θέλω εγώ. Πολλοί κόσμος θέλει, όπως είπατε και εσείς, ονειρεύεται να κάνει, αλλά δεν παίρνει την απόφαση, γιατί είναι δύσκολη αυτή η απόφαση. Αν λοιπόν κάποιος πραγματικά αισθάνεται ότι θέλει να ζήσει έξω από την Αθήνα, έξω από τη βάρβαρη πόλη, τη Θεσσαλονίκη, οποιοδήποτε, θα πρέπει να το κάνει ή να ζήσει με την ιδέα ότι θα φύγει αυτόν τον κόσμο με το παράπονο ότι δεν το έκανε. Ας διαλέξει λοιπόν ποιο εφιάλτη θέλει. Είναι καλύτερο να ρισκάρεις και να ακολουθήσεις αυτό που θέλεις. Και αν ρισκάρεις και αποτύχεις. Μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι οι πιθανότητες αποτυχίας στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, είναι μεγαλύτερες. Μόνο αυτό μπορώ να πω. Στατιστικά ως πρώην τεχνοκράτης. Τώρα από εκεί και πέρα. Πρώην τεχνοκράτης νυν. Τι δηλώνετε τώρα? Άνθρωπος. Πόσο εύκολο είναι να κάνει κάποιος στην Ελλάδα το μεράκι του επάγγελμα? Φοβερά δύσκολο. Γιατί? Η επιχειρηματικότητα είναι όνειρο θερινής νυχτός στην Ελλάδα. Είναι ουτοπία. Δηλαδή, όποιος προσπαθεί να επιχειρήσει στην Ελλάδα είναι ρομαντικός. Η γραφειοκρατία σε περιμένει. Το κράτος σε περιμένει παντού για να σου πει για ποιο λόγο δεν μπορείς να το κάνεις. Συναντιέσαι με τον κρατικό μηχανισμό και προσπαθεί να αποδείξει το κράτος ότι είναι πιο ισχυρό από σένα. Τι το ωραίο έχει τον Ιμφαίον? Για έναν άνθρωπο που δεν έχει έρθει ξανά, τι είναι αυτό που κάνει τον κόσμο να ερωτεύεται αυτό το μέρος? Πρώτα απ' όλα, ξεκουράζει το μάτι, εκτός το τοπίο και η όμορφη φύση, η αρχιτεκτονική του. Δηλαδή, είναι σπάνιο φαινόμενο στην Ελλάδα να βρεις ένα χωριό που σχεδόν 100% έχει παραδοσιακά διατηρημένα υπέροχα σπίτια με μία αισθητική. Πόσο εύκολο είναι να ζει κάποιος σήμερα στον Ιμφαίον? Δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο, αλλά... Ποιες είναι οι βασικές δυσκολίες? Φοβερά δύσκολο βασικά είναι για οικογένειες που έχουν μικρά παιδιά. Γιατί δεν έχουν την άνεση του να πηγαίνει σχολείο στο ίδιο το χωριό. Δηλαδή μετακινούνται για να πάνε κάπου, μετακινούνται για αγγλικά, μετακινούνται για να κάνουν μπαλέτο τα κοριτσάκια. Γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα για αποκέντρωση των πόλεων, ότι η κρίση είναι μια καλή ευκαιρία να φύγει ο κόσμος από τις πόλεις, να γυρίσει στα χωριά του. Η απάντηση πολλών από αυτών που χάσαν τη δουλειά τους στις μεγάλες πόλεις είναι ότι να γυρίσω στο χωριό, αλλά πώς να ζήσω? Μια μετακίνηση πάντα περιέχει ρίσκο. Ναι. Απ' την άλλη, βέβαια, και το κράτος είναι αφιλόξενο, θα έλεγα πάλι, στο να δεχθεί κάποιους ανθρώπους στην επαρχία και να τους στηρίξει με τα βασικά. Δηλαδή, εδώ τα ίδια τα παιδιά στα χωριά, με τα τελευταία χρόνια το μπακτολό των επιδοτήσεων από την ΕΟΚ, ξέχασαν και δεν ξέρουν να καλλιεργούν. Δεν ξέρουν πώς φυτεύεις ντομάτα, αγκουράκι κτλ. Δηλαδή... Γιατί πέραν τις επιδοτήσεις και καθόντουσαν στα καφενεία, ναι, αλλού. Ήταν στα καφενεία, βάζανε κάτι που είχε επιδότηση, φερρυπίν, βαμβάκι, καλαμπόκι, σιτάρι, τι έχει. Το βάζαν. Ήρθανε και οι Αλβανοί που να είναι καλά μας βοήθησαν, τους στέλναν στα χωράφια. Οι μεγάλες ηλικία κάτι θυμούνται ακόμη. Μέχρι 35 χρονών δεν θυμούνται τίποτα. Δεν ξέρουν τίποτα. Η Ελλάδα είναι γνωστή παγκοσμίως για τον καλοκαιρινό τουρισμό ή νησιωτικό τουρισμό. Πιστεύετε ότι ο ορεινός τουρισμός, ο χειμερινός τουρισμός, μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις των ξένων? Ναι, εγώ το πιστεύω αυτό και με το παραπάνω. Και θεωρώ ότι είναι και μια ευκαιρία γενικά για την Ελλάδα και για την επαρχία της Ελλάδος. Δηλαδή, ο κόσμος της μεγαλοπόλης στη Δυτική Ευρώπη, ακόμη και στην Αμερική, έχει κουραστεί να πηγαίνει σε οργανωμένα πεντάστερα ξενοδοχεία με τις ξαπλώστρες, με στρατούς τουριστών κτλ. Ψάχνουν κάτι διαφορετικό. Έχουμε την ευκαιρία ακόμη στην ενδοχώρα, έχουμε πολλά ορεινά χωριά που έχουν υπέροχη αρχιτεκτονική, υπέροχη φύση που δεν έχει αλλοιωθεί. Εκείνο που μας λείπει είναι όλο αυτό το κόνσεπτ να το κάνουμε προϊόν, να το επικοινωνήσουμε και να βρούμε τα σωστά κανάλια
για να γίνει γνωστό αυτό το πράγμα που έχουμε, αυτός ο πλούτος. Εμείς εδώ στην περιοχή ήδη ξεκινήσαμε τώρα. Συστήνουμε ένα αστικό συνεταιρισμό με σκοπό καθαρά αυτό, να αναπτύξουμε τουριστικά την περιοχή και να την κάνουμε γνωστή στο εξωτερικό. Πιστεύω πάρα πολύ στην ποιότητα των υπηρεσιών. Όπου εκεί έχουμε τεράστια περιθώρια να βελτιωθούμε ως Έλληνες. Περισσότερο δηλαδή πληγώνει τους ξένους η προχειρότητα που συναντάνε σε ορισμένες των περιπτώσεων. Γιατί τη συναντάς? Γιατί έχει να κάνει δυστυχώς, άσχετα αν θα γίνω σκληρός, με τη δικιά μας την κουλτούρα την ίδια. Η οποία? Η οποία τι λέει? Έχει τύχει κι εγώ ως εσωτερικός τουρίστας να πάω στη Σαντορίνη, να κάτσει ένα μαγαζί όπου ήταν γεμάτο και να έρχεται να σε σερβίρει κάποιος ή κάποια η οποία στο ύφος έγραφε ότι εγώ τυχαία είμαι εδώ, την κάνω περιστασιακά τη δουλειά, πες μου γρήγορα τι θέλεις και να σκοτώ να φύγω. Περάσαμε μια 20ετία με 30 χρόνια κοντά, τα οποία βγάζαμε εύκολα χρήμα. Αυτό μας έχει καταστρέψει. Δηλαδή, πήρε από πάνω μας το μεράκι, τον επαγγελματισμό, την κουλτούρα, τη μόρφωση, όλα αυτά. Τουλάχιστον οι γονείς μας ήταν αγράμματοι, αλλά είχαν έφυτη τη φιλοξενία. Εμείς την ξεχάσαμε. Εμείς θεωρώ ότι, δεν θέλω να γενικεύω, αλλά είναι πολλές των περιπτώσεων που οι τουρίστες έχουν δίκιο. Δηλαδή έρχονται, ακούγοντας για το μύθο της Ελλάδος, της υπέροχης φιλοξενίας κτλ. Και τελικά απογοητεύονται, γιατί οι προσδοκίες τους είναι πολύ μεγαλύτερες. Τις έχουν χαρακτηρίσει οι αίρες της πολυπολιτισμικότητας από τους Νιρβάνα στον Τσιτσάνι και από την υπηρώτικη μουσική στην Gospel. Ελένη και Σουζάνα Βουγιουκλή. Ξεκινήσατε να ασχολείστε με τη μουσική? Ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τη μουσική από πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή τα οδεία και όλα αυτά τα ξεκινήσαμε γύρω στα 4 χρόνια μας. Ξεκινήσαμε από πιάνο, μετά ήρθαν τα θεωρητικά, όλα αυτά, αρμονίες. Εγώ μετά ξεκίνησα και κιθάρα και αυτά και φυσικά δεν τελειώνουν ποτέ οι σπουδές στη μουσική. Ελένη, πόσο εύκολο είναι ένα παιδάκι 4 ετών να ξεκινήσει να μαθαίνει πιάνο? Οι εξετάσεις της μουσικής και όλες αυτές τις διαδικασίες είναι αρκετά δύσκολες και νομίζω ότι εμείς κληρογηθήκαμε μέσα από τις εξετάσεις της μουσικής. Δηλαδή, μετά οι υπόλοιπες εξετάσεις που περάσαμε στη ζωή μας, εννοώντας πανελλήνιες, αγγλικά, γαλλικά και ιστορίες, μας φαινόντουσαν παιχνίδι μπροστά στις εξετάσεις μουσικής. Πιο εύκολες, Ναι. Αλλά σίγουρα νομίζω στις σπουδές μουσικής η ευχαρίστηση με τη δυσκολία πηγαίνουν χέρι-χέρι. Μαζί. Και όλα περιστρέφονται γύρω από τις εξετάσεις. Εννοείται ότι πρέπει να υπάρχουν εξετάσεις. Πρέπει κάπως να μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Αλλά μαθαίνεις κάτι για να πας καλά στις εξετάσεις, όχι για να το μάθεις δηλαδή και να το καταλάβεις και να το αγαπήσεις. Του Μαργούδη και Αλεξάνδρειες, του Μαργούδη και Αλεξάνδρειες. Βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα. Βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα. Τσιδγή γειτονιά κι που σπούρεις. Τσιδγή γειτονιά κι που σπούρεις. Τσιδγή μάνα της κι μουρμούρεις. Τσιδγή μάνα της κι μουρμούρεις. Σε ποια ηλικία καταλάβατε ότι θα ασχοληθείτε με τη μουσική επαγγελματικά? Από πολύ νωρίς. Ναι. Από πολύ νωρίς. Δηλαδή. Ναι. Εγώ νομίζω, θα μιλήσω για μένα, ας πούμε, ότι νομίζω ότι από πάντα το ήξερα. Εννοείται ότι σαν μικρά παιδιά θέλεις να γίνεις και όχι εγώ ήθελα αρχαιολόγος, ο γιατρός και τα αυτά. Αλλά
ήξερα από μικρή ότι θα ακολουθήσουμε τη μουσική. Και εσύ το ίδιο. Και εγώ το ίδιο, ναι. Πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον Αλεξάνδρη. Γιατί αποφασίσατε να ασχοληθείτε με το συγκεκριμένο είδος μουσικής? Ακούσαμε πάρα πολλά ήδη σε πολύ μικρή ηλικία. Πώς γίνονται κάποια παιδιά bilingual και τους είναι πιο εύκολο. Εκείνη η ηλικία από 0 μέχρι 6 χρονών που ρουφάσαν σαν σφουγγάρι. Εμείς είχαμε την τύχη να ακούμε στο σπίτι από ελληνικά παραδοσιακά μέχρι blues, Klaus Nomi, Rachmaninoff. Δηλαδή ήταν όλα αυτά ένα πράγμα. Μας ήταν μέσα στα αυτιά μας και οπότε μας ήταν οικείο. Έχουμε ποικιλία στα ακούσματά μας, πιστεύεις? Πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή, όπως και. Επειδή είναι και σταυροδρόμοι. Δηλαδή, πολιτισμών έχουμε. Είστε από... και από την Ξάνθη, παίζει ρόλο αυτό. Ναι, σίγουρα. Έχουμε από πάνω από τα Βαλκάνια που είναι αυτές οι πολυφωνίες, οι καταπληκτικές. Έχουμε από Ανατολή, Τουρκία. Έχουμε από κάτω αραβικό κόσμο. Mm-hmm. Μεσόγειος, κάτω Ιταλία. Κάτω Ιταλία, δηλαδή είναι όλα αυτά. Βλέπετε νέους που στο χώρο που είστε εσείς, που δημιουργούν, που πραγματικά λέτε wow. Mm-hmm. Εγώ πιστεύω ότι ειδικά για έναν καλλιτέχνη πάντα ήταν δύσκολες συνθήκες, οπουδήποτε. Πόσο μάλλον τώρα μέσα σε μια μεγάλη βαθιά κρίση που δεν είναι μονάχα οικονομική αλλά και κρίση αξιών. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να περνάς από κάποια διαδικασία λίγο πιο δημιουργική για να φτάσεις ένα αποτέλεσμα, από το να φτάνεις κατευθείαν στο αποτέλεσμα εύκολα και ανώδυνα. Οπότε ευελπιστώ ότι μέσα από αυτές τις συνθήκες θα βγουν δημιουργικές δυνάμεις. Ναι. Και πιο έτσι συγκεντρωμένες. Συνειδητές. Μπράβο. Γιατί συνειδητές? Συνειδητές γιατί θα είναι μέσα από έναν αγώνα, δεν θα είναι τίποτα δεδομένο, δεν θα θεωρείται τίποτα δεδομένο. Αυτό, δηλαδή, η γενιά μας που δεν πρόλαβε να γλυκαθεί σε εισαγωγικά από χρήμα και αυτά, γιατί να γλυκαθεί όμως με την κακή την έννοια, mm-hmm. να χαλάσει το χρήμα. Mm-hmm. Ναι, και πιστεύω αυτό θα βγει σε πολύ καλό σε εμάς. Είμαστε τυχερή γενιά. Παρόλο που είμαστε στην κρίση, γιατί θα αναπτύξουμε άλλες αξίες. Ό,τι κι αν πω δεν σε ξεχνώ και μπρος την πόρτα σου περνώ. Ταλέντο γεννιέσαι ή γίνεσαι στην πορεία? Εγώ πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος γεννιέται με ένα ταλέντο. Mm. Γεννιέται δηλαδή με ένα ταλέντο. Αλλά όλοι έχουν κάπου κλείσει. Mm. Απλά το θέμα είναι να το βρεις. Οι τραγουδιστές και οι μουσικοί έχουν ένα συν σε αυτό, γιατί το βρίσκουν λίγο πιο εύκολα. Αλλά σκέψου κάποιον άνθρωπο που έχει ταλέντο, πού να πω, να έχει ταλέντο στο να φτιάχνει παπούτσια. Άμα δεν του έχει δοθεί ποτέ αυτή η δυνατότητα, δεν είχε κάποιο πατέρα, τσαγκάρι και αυτά, δεν θα το δει ποτέ. Το θέμα είναι να δίνει στα παιδιά τη δυνατότητα να δοκιμάζουν διάφορα πράγματα για να καταλάβουν που έχουν την κλίση τους. Όταν χαράξει η μέρα, άσπρισα περιστέρα, τρέχω για να προλάβω ζω να ξανασύσω. Στην πόλη της το βρίο με, ενωμένος αρχείο με, παίρνω στο χωρίο, τρέμω και γελάω. Πώς είναι οι ξένοι απέναντι στην ελληνική μουσική, σε αυτό που κάνετε εσείς? Είναι πάρα πολύ θερμή, πάρα πολύ θερμή. Δηλαδή, ειδικά την πρώτη φορά που είχαμε πάει, το λέμε και γελάμε, θυμάμαι, είχαμε κάνει, ας πούμε, μια μισή ώρα πρόγραμμα και το χειροκρότημα είχε γίνει 3 ώρες το πρόγραμμα. Είναι εκδηλωτική άμα τους αρέσει κάτι. Τρελαίνονται και για το ελληνικό ρεμπέτικο ειδικά, γιατί εμείς με την Ελένη το δουλεύουμε πολύ, mm-hmm. αυτό το τρίπτυχο ρεμπέτικο blues φάδο. Έχουν αυτή τη δωρικότητα, είναι η πεντατονία που έχουμε και πολύ, mm-hmm. και στην Ήπειρο. Και όλα αυτά είναι αυτά που ψάχνουν την Ελένη, τα καθολικά στοιχεία. Όπως υπάρχουν καθολικά στοιχεία και στις γλώσσες των λαών, έτσι υπάρχουν και στις μουσικές των λαών. Και μας ενδιαφέρει πολύ να τα βρίσκουμε αυτά. Και μπορεί να βρεις πράγματα κοινά με πολιτισμούς που λες είναι δυνατόν. Και γι' αυτό και στο ρεπερτόριο όμως μπορεί κανείς να ακούσει από Ήπειρο μέχρι Νιρβάνα και από Διαμάντα Γκαλάς μέχρι Πόντο, ας πούμε. Δηλαδή έχουμε έτσι ένα
ευρώ. Πώς ορίζεται όμως το αυθεντικό στη μουσική? Είναι λίγο δύσκολο, δεν είναι? Ναι, είναι. Αλλά νομίζω ότι είναι όταν... Από τη στιγμή που κάθε καλλιτέχνης εκφράζεται, είναι αυθεντικός. Σωστό. Αλλά νομίζω ότι είναι το νιώθεις εκείνη την ώρα αν σε συγκινεί. Όταν πηγαίνεις ανοιχτός και από άψη μυαλού και από άψη καρδιάς και σε συγκινεί αυτό που ακούς και βλέπεις, νομίζω αυτό είναι το αυθεντικό. Φεύγατε μόνιμα από την Ελλάδα? Είναι πολύ ωραία η Ελλάδα. Για ερευνητικούς λόγους, ναι, θα μπορούσαμε να μείνουμε έτσι. Τώρα μόνιμα δεν ξέρω. Είναι... Σας λείπει. Ναι, βέβαια. Ναι. Γιατί νομίζω ότι η Ελλάδα είναι ένας τόπος έτσι ευλογημένος, αν μπορούσε να το πει, να χρησιμοποιήσει κανείς αυτή τη λέξη τώρα. Από την άποψη ότι σου δίνει φοβερά ακούσματα, εικόνες, βιώματα, μυρωδιές. Είναι η γεωγραφική της θέση, είναι η ιστορία της, η βαριά μέσα στους αιώνες. Είναι αυτή η δυνατότητα που έχει η Ελλάδα να αναμειγνύεται με άλλους πολιτισμούς, να δίνει, να παίρνει, όλο αυτό το κράμα που έχει, που νομίζω ότι είναι μοναδικό στον κόσμο ίσως. Σε φοβίζει εσένα σαν καλλιτέχνη ή σαν Ελληνίδα όλη αυτή η κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας? Είμαι αισιόδοξος άνθρωπος πολύ. Νομίζω ότι, πιστεύω ότι θα αλλάξει, θα αντιστραφεί αυτό. Εννοείται ότι έρχονται ακόμα δυσκολότερες στιγμές, χειρότερες μέρες, αλλά θα αλλάξει σίγουρα. Εμείς λέμε την Ελένη ότι τώρα που είναι όλα... έχουν πέσει, ας πούμε, οικονομικά και όλα αυτά, τώρα είναι που πρέπει να διατηρήσεις εσύ το πηχή ψηλά. Ναι. Εκεί θα φανεί η μαγιά. Όχι να μειώσεις κι εσύ. Δύσκολες εποχές είναι. Ας κάνουμε λίγο πίσω. Όχι. Άρα η κρίση δεν σημαίνει ότι μειώνω σε ποιότητα. Όχι. Ο Τσάκωνας αγόρασε 65 κτίρια με στόχο την ανάπλαση της περιοχής. Μία βόλτα στα γύρω σοκάκια αρκεί για να καταλάβει κάποιος πόσο αναγκαία είναι αυτή η κίνηση. Η Αθήνα για μένα έχει φτάσει σε αυτό το σημείο επειδή δεν υπάρχει ένας δομημένος, συντονισμένος τρόπος οργάνωσης της πόλης. Πώς μπορεί αυτό το πράγμα να αρχίσει σιγά σιγά να υλοποιείται? Δεν είμαι του σιγά σιγά στη φάση που είμαστε τώρα. Για μένα είναι να πάρουμε τον χρόνο να μάθουμε ποια είναι τα προβλήματα, να βγάλουμε ένα σχέδιο, να συνειδητοποιήσουμε τι θέλουμε τα επόμενα 50 χρόνια στην πόλη, γιατί περί αυτού πρόκειται τώρα, και να κάτσουμε κάτω συντονισμένο καθένας στον τομέα του, και ο μικροϊδιοκτήτης, ο μεγαλοϊδιοκτήτης, ο επενδυτής, ο Δήμος, δηλαδή όλοι οι άνθρωποι που αφορούν την πόλη, γιατί η πόλη είναι μια σύνθεση από δραστηριότητες, να πούνε: OK, αυτό είναι το σχέδιο. Και στα επόμενα 5 χρόνια, 6 δίκτυα που θα χρειάζονται, ο καθένας θα κάνει αυτό. Πριν πέσουν τα λεφτά, πρέπει να είναι σε μια θέση όλοι να ξέρουν ποιο είναι το πλάνο.
κάνοντας μια βόλτα εδώ πέρα στη γύρω περιοχή, αντιλαμβάνεται κανείς το τεράστιο πρόβλημα της περιοχής. Είναι παλιά εγκαταλελειμμένα κτίρια. Βλέπουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν χρήση ουσιών στα πεζοδρόμια μέρα μεσημέρι. Η πονία έχει αυξηθεί. Πώς ξεκινάς για να αρχίσεις να κάνεις την ανάπλαση σε ένα τέτοιο μέρος? Ξεκινάς για μένα από το να αναλαμβάνει η πολιτεία τον ρόλο της. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, κατά τη δικιά μου άποψη, όταν υπάρχουν κάποιες τέτοιες δραστηριότητες στην πόλη, ή βρίσκεις τον τρόπο να τις νομιμοποιήσεις και να τις ελέγχεις, ή βρίσκεις τον τρόπο να σταματήσεις. Έχεις πει σε προηγούμενη συνέντευξη ότι τα πορνεία έχουν αυξηθεί στην περιοχή δραματικά και ότι πλέον πρέπει η πολιτεία να αποφασίσει αν θα τα νομιμοποιήσει ή όχι. Υπάρχουν, αυτή τη στιγμή είναι 40 πορνεία στην περιοχή. Τώρα είναι 40 από τα 650 ή 700 που λειτουργούν στην Αθήνα. Και αυτά μπορεί να βρει κάποιος σε site του... Είναι νόμιμα αυτά τα 40 εδώ πέρα? Εδώ, κανένα δεν είναι νόμιμα. Σε όλη την Αθήνα μπορεί να είναι 7 νόμιμα. Για μένα είναι δεδομένο ότι η πορνεία υπάρχει στην κοινωνία, οπότε είναι κάπως πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να λειτουργεί σωστά χωρίς από το να θέλω τυφλό και να κλείνω δηλαδή τα μάτια μου. Η δικιά μου θέση είναι για ό,τι φορά το μεταξουρί, επειδή είναι στιγματισμένο με αυτό το... με αυτή τη δραστηριότητα, οι άνθρωποι που είναι εδώ πέρα πρέπει να ξέρουν τι θα κάνουν με την περιουσία τους. Οπότε αυτό που για μένα είναι το σημαντικό είναι πρέπει να αποφασιστεί τελικά τι γίνεται με κάθε ένα πρόβλημα να εντοπίζεται και μέσα στο πλαίσιο ενός σχεδίου να αντιμετωπίζεται. Γιατί μπορεί να σου πει: OK, άμα τα κλείσω τα πορνεία από εδώ, πού θα πάνε? Έχει μέχρι σήμερα γίνει ένα συγκεκριμένο business plan για τη συγκεκριμένη περιοχή, για το μεταξουργείο? Έχουν καταληφθεί συγκεκριμένες προτάσεις με το κάθε θέμα, τι μπορεί και πρέπει να γίνει? Στην αρχή είχα αποθέσει ότι τα πράγματα είναι, υπάρχει σχέδιο, γιατί υπάρχουν από το 98, υπάρχουν συγκεκριμένα χρήσεις γης, όροι δόμησης, ότι πρέπει να γίνει περιοχή κατοικίας, ότι το ΙΚΑ θα ανακοινιζόταν, έχουν πάρει χώρους για σχολεία στη Λεωνίδου, για νηπιαγωγεία. Δηλαδή, όταν είχα πρωτοέρθει και λέω: OK, θα μπω εδώ πέρα, έλεγα: Όλα είναι οργανωμένα. Το μόνο που λείπει είναι στον ιδιωτικό χώρο να έρθει κάποιος και να κάνει αυτά που ζητάνε, κατοικίες κτλ. Το αποτέλεσμα είναι ότι δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Γιατί μπορεί να έχεις βγάλει τον νόμο, να έχεις βγάλει τις χρήσεις γης, αλλά όσο δεν εφαρμόζονται. Και γιατί δεν εφαρμόζονται, πιστεύεις? Δεν εφαρμόζονται για μένα για δύο λόγους. Το ένα είναι ότι δεν ξέρουν και δεν μπορούν να συντονιστούν για να εφαρμόσουν ένα σχέδιο. Το άλλο είναι ότι ορισμένους, και είναι λίγοι αυτοί, τους βολεύει κατά κάποιο τρόπο να μην οργανωθούν με κάποιο τρόπο. Και γι' αυτό για μένα είναι ένα θετικό κομμάτι όλη αυτή η κρίση, ότι έχουμε καταλάβει ότι υπάρχει πρόβλημα, γιατί μέχρι πριν 3 χρόνια λέγαμε ότι δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα και είμαστε καλύτερη οικονομία στον κόσμο, ας πούμε. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα, το έχουμε συνειδητοποιήσει. Και πολλοί από εμάς και στην κοινωνία αρχίζουν και να σκέφτονται πλέον και την επιβίωσή τους. Δεν είναι κάτι που είναι θεωρητικό. Και βλέπεις ότι ένα βασικό πρόβλημα είναι η πόλη. Και για μένα είναι μια μικρογραφία της οικονομίας. Τώρα, αν δεν μπορείς να δώσεις μια λύση στην πόλη, δεν ξέρω πώς μπορεί να σκεφτείς να δώσεις μια λύση στην ευρύτερη οικονομία. Η πόλη είναι μια, και στην Αθήνα, ιδίως στην Ελλάδα, η Αθήνα είναι η μισή οικονομία. Και βάλε. Άρα, όταν τίθεται θέμα επιβίωσης, οι λύσεις που βρίσκεις πρέπει να είναι πιο ουσιαστικές. Και πιο άμεσες. Ναι. Το 2007, λοιπόν, ανακοινώθηκε ότι αγόραζες κτίρια εδώ πέρα στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή στο σύνολο έχεις 65 κτίρια. Mm-hmm. Η εταιρεία, μάλλον, έχει αγοράσει 65 κτίρια. Ποιο είναι το σκεπτικό πίσω από αυτή την κίνηση? Συνειδητοποίησα ότι στην περιοχή εδώ το 40... Τελικά το καταγράψαμε, αλλά το 46% της περιοχής είναι ακατοίκητο, στην ουσία. Και η περιοχή έχει κάποια στοιχεία που για μένα πάρα πολύ θετικά, όπως είναι το δομημένο περιβάλλον, τα παλιά νεοκλασικά,
η κλίμακα στην περιοχή, η κεντρικότητα σε σχέση με την υπόλοιπη ευρύτερη πόλη, όχι μόνο το κέντρο, κοντά στην Εθνική Οδό, κοντά στα μετρό. Η γενική ιδέα είναι για μένα πλέον για να λειτουργήσει η πόλη πρέπει να κατοικηθεί. Οπότε... Άρα δεν μιλάμε μόνο για μπαρ ή ένα νυχτερινή. Για μένα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία χρήσεων. Δηλαδή σε μια ζωντανή γειτονιά, ας πούμε, κατοικίας έχουν θέση για κάποια μπαρ και κάποια εστιατόρια, όπως έχουν θέση και γκαλερία, έχουν θέση μεικτές χρήσεις, συνδυασμός χρήσεων. Όταν μια χρήση υπερβάλλει τέλος πάντων σε μια περιοχή, σταματάει να βρίσκεται η πόλη σε ισορροπία. Οπότε η γενική ιδέα που λέμε εμείς είναι ότι πρέπει να οργανωθεί ο δημόσιος χώρος. Συζητάμε για περισσότερο και ποιοτικότερο δημόσιο χώρο, πρώτα με τη στάθμευση, δεύτερον αλλαγή φώτων, να μπουν LED φώτα. Πρέπει να γίνουν τα σχολεία που έχουν ανακοινωθεί ότι θα γίνουν προκειμένου να λειτουργεί η περιοχή. Και από εκεί και πέρα, εμείς θεωρούμε ότι είναι σημαντικό κάποια κτίρια. Παλιά, του ΙΚΑ για παράδειγμα. Το κτίριο του ΙΚΑ, το οποίο παραμένει κενό εδώ και 10 χρόνια, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ αρνητικό για την περιοχή και το ευρύτερο κέντρο. Αν δεν μπορεί το ίδιο να κάνει κάτι, εμείς προτείνουμε να γίνει ένας διαγωνισμός ιδεών. Πού μπορούν να βρεθούν τα κονδύλια για να γίνουν τέτοιου είδους επενδύσεις? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν από το 2006 και το 2007, υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα ευρωπαϊκά κονδύλια για πολύ μεγάλο μέρος τέτοιων αναπλάσεων στο δημόσιο χώρο. Για μας είναι σημαντικό να εκμεταλλευτεί κανείς τα ευρωπαϊκά κονδύλια τα οποία υπάρχουν, και αυτά τα κονδύλια που υπάρχουν είναι, κατά βάση, όπως έχουμε καταλάβει και εμείς, προωθούν τη συνεργασία της πολιτείας με τον ιδιωτικό τομέα. Πόσο εύκολο είναι ο χώρος στον οποίο εσύ δραστηριοποιείς αυτή τη στιγμή να επιβιώσει στην Ελλάδα δεδομένης της οικονομικής κρίσης? Για μένα, η μόνη βασική αξία που έχουμε είναι τα ακίνητα. Η Ελλάδα είναι ένα πολύ μεγάλο φιλέτο ακινήτων. Για μένα είναι δεδομένο ότι μπαίνουμε σε μια καινούργια εποχή στο κέντρο. Άρα είσαι αισιόδοξος παρά τα όσα βλέπουμε γύρω μας? Η πόλη θα υπάρχει πάντα. Οπότε προφανώς είμαι αισιόδοξος. Ναι, είμαι αισιόδοξος. Εννοώ ότι είσαι αισιόδοξος προς την κατεύθυνση που... Ναι, πλέον είμαι αισιόδοξος. Για μένα είναι δεδομένο ότι μπαίνουμε σε μια καινούργια εποχή στο κέντρο. Είχα πάρει απόφαση ότι το υπόλοιπο της ζωής μου θα το ζήσω με ποιότητα και με τον τρόπο που θέλω εγώ. Αν πραγματικά θέλεις να κάνεις κάτι και το πιστεύεις και το αγαπάς και ξέρεις, βάλεις όλη σου τη δύναμη για να το κάνεις, νομίζω ότι τελικά το καταφέρνεις. Όσο δύσκολη και αν είναι η εποχή, οι συνθήκες. Είμαστε τυχερή γενιά, παρόλο που είμαστε στην κρίση, γιατί θα αναπτύξουμε άλλες αξίες.